γραφή. Θα διαβάσουμε από τη σελίδα 349. Είναι από το βιβλίο Βασιλέων Α, κεφάλαιο ΙΖ, εδάφιο 1, σελίς 349, ΙΖ κεφάλαιο 1, εδάφιο από το βιβλίο Βασιλέων Α, με τη χάρη του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Και είπεν Ηλίας ο θεσβήτης ο εκ των κατοίκων της Γαλαάδ προς τον Αχάβ, ζει Κύριος ο Θεός του Ισραήλ έμπροσθεν του οποίου παρίσταμε. Δε θέλει είστε τα έτη ταύτα δρόσος και βροχή ημίδια του λόγου του στόματός μου. Και ήλθεν ο λόγος του Κυρίου προς αυτόν λέγον, αναχώρησον εντεύθεν και στρέψον προς Ανατολάς και κρύφθητη πλησίον του χυμάρου Χερίθ του απέναντι του Ιορδάνου. Και θέλει πίνει εκ του χυμάρου, προσέταξα δε τους κόρακας να σε τρέφωσιν εκεί. Και πήγε και έκαμε κατά τον λόγον του Κυρίου, διότι πήγε και κάθισε πλησίον του χυμάρου Χερίθ του απέναντι Ιορδάνου. Και οι κόρακες έφεραν προς αυτόν άρτον και κρέας το πρωί και άρτον και κρέας το εσπέρας και έπινεν εκ του χυμάρου. Μετά δε την άση μέρα σε ξηράνθη ο χύμαρος, επειδή δεν έγινε βροχή επί της γης. Και ήλθεν ο λόγος του Κυρίου προς αυτόν λέγον, σηκωθείς είπαγε η Σαρεφτά της Ιόνος και κάθισον εκεί, ιδού προσέταξα εκεί γυναίκα Χήραν να σε τρέφει. Και σηκωθείς πήγαινε η Σαρεφτά, και ως ήλθεν εις την πύλην της πόλεως, ιδού εκεί γυνή Χήρα συνάγουσα ξυλάρια και εφώνησε προς αυτήν και είπε, φέρει μη παρακαλώ λίγο νίδωρ ένα γκύο διαναπείο. Και ενώ η πήγε να φέρει αυτό, εφώνησε προς αυτόν και είπε, φέρει μη παρακαλώ κομμάρτιον άρτου εν τη χειρή σου. Η δε είπε, ζει Κύριος ο Θεός σου, δεν έχω ψωμίον, αλλά μόνο μίαν χεριάν αλεύρου εις το πεθάριον και ο λίγον έλαιον εις το ρογίον. Και ειδού συνάγω δύο ξυλάρια για να υπάγω να κάνω αυτό εμ' αυτήν και δια των ιών μου και να φάγομεν αυτά και να αποθάνομεν. Ο δε Ηλίας είπε προς αυτήν, μη φοβού, είπα και κάμε ως είπες. Πλην εξ αυτού, κάμε εις εμέ πρώτον μίαν μικράν πίταν και φέρε εις εμέ και έπειτα κάμε δια σε αυτήν και δια των ιών σου. Διότι ούτω λέει Κύριος ο Θεός του Ισραήλ, το πιθάριον του αλεύρου δε θέλει κενωθεί, ουδέ το ορογείον του ελαίου δεν θέλει ελαττωθεί, έως της ημέρας καθήν ο Κύριος θέλει δώσει βροχήν επί προσώπου της γης. Ιδέ πήγε και έκαμε κατά των λόγων του Ηλία και έτρωγεν αυτή και αυτός και ο οίκος αυτής ημέρας πολλάς. Το πιθάριον του αλεύρου δεν εκενώθη, ουδέ το ορογείον του ελαίου ηλατώθη, κατά των λόγων του Κυρίου τον οποίον ελάλησε δια του Ηλία. Μετά τα πράγματα ταύτα, η ρώστησε ο υιός της γυναικός της κυρίας του οίκου και η αρρωστή αυτού ήτο δυνατής φόδρα έως ού δεν έμεινε πνοή ενέ αυτό. Και είπε εν προς τον Ηλίαν, τι έχεις με τεμού άνθρωπε του Θεού, ήρθες προς εμέ δια να φέρεις εις ενθύμησιν τας ανομίας μου και να θανατώσεις τον υιόν μου. Ο δε είπε προς αυτήν, δώσ' μη τον υιόν σου. Και έλαβεν αυτόν εκ του κόλπου αυτής και ανεβίβασεν αυτόν εις το υπερόν όπου αυτός εκάθητο και πλαγίασεν αυτόν επί την κλίνην αυτού. Και ανεβόησε προς τον Κύριον και είπε, Κύριε Θεέ μου, επέφερες κακόν και εις την χείραν παρά τη οποία εγώ παρικώ ώστε να θανατώσεις τον υιόν αυτής. Και εξυπλώθη τρεις επί το πιδάριον και ανεβόησε προς τον Κύριον και είπε, Κύριε Θεέ μου, ας επανέλθει δέομαι η ψυχή του πεδαρίου τούτου εντός αυτού. Και εισήκουσεν ο Κύριος της φωνής του Ηλία και επανήλθεν η ψυχή του πεδαρίου εντός αυτού και ανέζησε. Και έλαβεν ο Ηλίας το πεδάριον και κατεβίβασον αυτό από του υπερώου εις τον οίκον και έδωκεν αυτό εις τη μητέρα αυτού. Και είπεν ο Ηλίας, βλέπε, ζει ο υιός σου. Και είπε η γυνή προς τον Ηλία, τώρα γνωρίζω εκ τούτο ότι είσαι άνθρωπος του Θεού και ο λόγος του Κυρίου εν το στόματί σου είναι αλήθεια. Αμήν. Λαός Ισραήλ,
με απόφαση Θεού, διαχωρισμένος από το λαό του Ιούδα εξαιτίας των παραβάσεων του βασιλιά του Ιούδα, του Ισραήλ, του Σολομώντα, που όμως η συνέχεια δεν ήταν καλή, γιατί αυτός τον οποίον εξέλεξε ο Θεός να βασιλεύσει στις 10 φυλές του Ισραήλ, ο Ιεροβοάμ, απεδείχθη δειλός, απεδείχθη άπιστος, απεδείχθη χωρίς φόβο Θεού και απεδείχθη σε απόλυτη ανομία, παράβαση και αδικία, ώστε κατάφερε με την εξουσία την οποία είχε παρακυρίου και δεν τη χρησιμοποίησε και δεν την διαχειρίστηκε εν Κυρίω, κατάφερε να οδηγήσει το λαό Ισραήλ σε αμαρτία, ανομία και παράβαση. Πέθανε φωνευμένος κατά τον προφητικό λόγο του Θεού δια του Αχιά του προφήτου, ο Ιεροβοάμ. Αλλά ο λαός Ισραήλ εξακολούθησε με όλους τους βασιλιάδες να πράττει το πονηρό και το ασεβές ενώπιον του Θεού, έως ότου ήρθε ο χειρότερος βασιλιάς από όλους, ο Αχάβ. Ένας άνθρωπος που εβασίλευσε 22 χρόνια και δεν έφτανε μόνο ότι ακολούθησε το παράδειγμα του Ιεροβοάμ της ανομίας και της παράβασης, αλλά έγινε ακόμη χειρότερος αυτός, καθώς ενυμφεύθη, έλαβε εις γυναίκαν την Ιεζάβελ, τη θυγατέρα του Εθβαάλ, βασιλέως και ιερέως των Σιδωνίων, ο ίδιος δε ελάτρευσε το Βάλ και προσεκίνησε αυτόν. Με αποτέλεσμα να υπάρξει ο χειρότερος των βασιλέων του λαού του Ισραήλ και η αμαρτία να περισσεύσει κατά πάντα στις 10 φυλές του λαού του Θεού. Όμως υπάρχει ένας πνευματικός νόμος που είναι αναγκαίο να τον πιστεύουμε και να τον αναγνωρίζουμε, ιδίως εμείς που ζούμε την τελευταία αυτή γενεά της αμαρτίας, της παράβασης, της ανομίας, των καιρών των κακών, όπως περιγράφει ο Λόγος του Θεού, καθώς τα πάντα θα πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο, γιατί η ανομία θα πολλαπλασιάζεται. Το μυστήριο της ανομίας δια του Αντιχρίστου μυστηριωδώς θα εργάζεται και θα αυξάνει, και ο πνευματικός αυτός νόμος, τον οποίο πρέπει να αναγνωρίζουμε, επαναλαμβάνω, ιδιαιτέρως εμείς, είναι όπου επερίσσευσε η αμαρτία, εκεί επερίσσευσε η χάρη του Θεού. Έτσι λοιπόν, εκείνη την περίοδο της βασιλείας του Αχάβ, τα πάντα ήταν σε απόλυτη ασέβεια, ειδωλολατρία. Ο Θεός ήγηρε έναν ιδιαίτερον άνθρωπο, θα τολμούσα να πω μοναδικό άνθρωπο, και είναι μοναδικός άνθρωπος στην Παλαιά Διαθήκη, η οποία, όπως έχουμε πει πολλές φορές, γράφτηκε για μας από τον Θεό μέσα από τους προφήτες του Θεού, για τη διδασκαλία ημών γράφτηκε, ώστε μέσα από αυτή τη διδασκαλία της Παλαιάς Διαθήκης να αυξάνεται η ελπίδα μας αποκλειστικά και μόνο στον Θεό δια του Ιησού Χριστού εν Πνεύματι Αγίω, δια της υπομονής και της παρηγορίας των γραφών της Παλαιάς Διαθήκης, καθώς όλη η γραφή είναι θεόπνευστος και ωφέλιμος προς διδασκαλία, προς έλεγχο και προς επανόρθωση, για να δημιουργήσει ανθρώπους τέλειους, άρτιους ενώπιον του Θεού, προετοιμασμένους σε κάθε έργο αγαθό. Έτσι λοιπόν, ο Θεός ήγηρε
στην υπερχείληση της ανομίας, κατά το λόγο του, άνδρα ιδιαίτερο μοναδικό πίστεως, και τον αποκαλώ μοναδικό γιατί είναι ο άνδρας ο οποίος δεν εγνώρισε τις οδύνες του θανάτου, όπως όλοι οι άνθρωποι, αλλά είναι αυτός τον οποίον ο Θεός κάλεσε και τον παρέλαβε ζώντα στον ουρανό και αποτέλεσε το πρότυπο της αρπαγής της Εκκλησίας, την οποία περιμένουμε. Και όσοι απομένουμε εκείνη την ημέρα δεν θα γνωρίσουμε τις οδύνες του θανάτου, αλλά με κέλευσμα Θεού, φωνή Αρχαγγέλου, θα κατέβει ο Ιησούς Χριστός από ουρανού και εν τη εσχά τη σάλπιγγη του Θεού, εν μια στιγμή εν ρηπή οφθαλμού, θα μεταμορφώσει τα σώματά μας, καθώς το θνητό θα ενδυθεί αθανασία και το φθαρτό αφθαρσία, και τότε θα είμεθα με ταυτού αιώνια μαζί με τους νεκρούς εν Χριστώ, οι οποίοι θα αναστηθούν πρώτα, ταυτόχρονα εμείς θα αρπαχθούμε εις απάντηση του Κυρίου στον αέρα. Έτσι λοιπόν ο Ηλίας, μοναδικός άνθρωπος, επαναλαμβάνω, του οποίου το πνεύμα και τη δύναμη ο Θεός προφήτευσε ότι θα έχει ο μοναδικός τελευταίος προφήτης Παλαιάς Διαθήκης, ο μεγαλύτερος πάντων των προφητών, ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, ο οποίος πλήρης Πνεύματος Αγίου, εκ χιλίας ή Δημητρός, θα προφητεύει μοναδικό λόγο. Αυτός είναι ο αμνός του Θεού, δείχνοντας τον Ιησούν των Ναζωραίων, έναν άντρα 30 χρονών που δεν γνώριζε γράμματα, Υιός του Ιωσήφ του Μαραγκού καθώς ενομίζεται και Υιός Μαρίας, θα λέγει το μοναδικό αυτό λόγο που μόνο δια Πνεύματος Αγίου θα μπορούσε να λεχθεί, ότι αυτός ο νέος των 30 χρόνων είναι ο αμνός του Θεού που έρχεται να πάρει τις αμαρτίες των ανθρώπων. Και αυτό δεν μπορούσε να λεχθεί παρά μόνο εν πνεύματι και δυνάμη Ηλίου του προφήτου, ο οποίος ήταν και ο μοναδικός προφήτης, ο οποίος, τον οποίον θα περιγράψουμε, περιγράφει ο Λόγος του Θεού στη συνέχεια. Έτσι λοιπόν, όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, όταν δηλαδή ο Θεός κάλεσε τον Ηλία, τον εκπαίδευσε στο να αναγνωρίζει ο άνδρας Ηλίας τη φωνή του Θεού, ένας θεσβήτης ασήμαντος κατά τους ανθρώπους άνθρωπος, και όχι μόνο τον εκπαίδευσε στο να συνομιλεί με ταυτού ο Θεός, αλλά και ο Ηλίας με το Θεό, αλλά τον εκπαίδευσε να παρίσταται και κατεξακολούθησε και συνεχόμενα στην παρουσία του Θεού. Και όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, που ετοιμάστηκε ο Ηλίας, τον ετοίμασε ο Θεός, τον εκπαίδευσε ο Θεός, τον ευλόγησε ο Θεός, ιδιαιτέρως δε του έδωσε τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου με ιδιαίτερο τρόπο, τότε άρχισε η αποστολή του. Τότε τον απέστειλε ο Θεός. Τον απέστειλε ο Θεός με μήνυμα προς τον βασιλιά τον Αχάβ, τον χειρότερο από όλους τους βασιλιάδες του αποστατημένου λαού του Θεού, των 10 φυλών του Ισραήλ, λέγοντας ότι δεν θα υπάρξει βροχή ούτε δρόσος τα επόμενα αυτά χρόνια παρά μόνο δια του λόγου του στόματός μου. Εγώ θα πω, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, στο Θεό, και πιο σωστά
εγώ θα παρακαλέσω το Θεό και ο Θεός θα βρέξει. Και μόνο τότε θα έρθει η βροχή. Και η βροχή τότε δεν ήταν όπως σήμερα, που υπάρχουν αποθήκες και υδραγωγία. Η βροχή τότε, η έλλειψη της βροχής έφερνε δυστυχία στους ανθρώπους της περιοχής εκείνης, της γης Ισραήλ, καθώς δεν υπήρχε ούτε σπορά, ούτε θερισμός, ούτε τροφή, παρά μόνο δίψα, πείνα, κακοπάθεια, ταλαιπωρία και θάνατος. Έλαβε ο Αχάβ το μήνυμα και επειδή ο Θεός γνωρίζει την καρδιά του Αχάβ, ο Θεός είχε προετοιμάσει την φυγή του Ηλία και το κρύψιμο του Ηλία. Γιατί ο Αχάβ θα επεδίωκε πάση θυσία να τον βρει, να τον απειλήσει, ακόμη και να τον θανατώσει μέσα στην απόλυτη ασέβεια και ανομία του. Και αυτό που βρήκε ο Θεός ήταν μία χείρα στα Σαρεπτά της Σιδώνος, που όπως ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός είπε ότι πολλές χείρες ήσαν στον Ισραήλ επί των ημερών Ηλίου του προφήτου, ότι εκλείστη ο ουρανός επί 3 έτη και 6 μήνες, φοβερά μεγάλο χρονικό διάστημα, και προς ιδεμίαν εξ αυτών δεν απεστάλει ο Ηλίας παρά μόνο στη χείρα στα Σαρεπτά της Σιδώνος, η οποία είχε το κύριο χαρακτηριστικό ότι άκουγε, θα άκουγε τη φωνή του Θεού και θα πίστευε. Και όχι μόνο θα πίστευε και θα υπάκουε. Αυτός είναι ο άνθρωπος τον οποίον εκλέγει ο Θεός. Να του απευθύνει ο Θεός το λόγο του, να ανοίξει την καρδιά του ο Θεός να προσέξει στο λόγο του, να ανοίξει τη διάνοια ο Θεός τον άνθρωπο να καταλάβει το λόγο του και στη συνέχεια ο άνθρωπος να αποδεχθεί το λόγο του Θεού ως λόγο Θεού καθώς είναι, ώστε να αρχίζει να ενεργείται στη ζωή του πιστεύοντας κατά πάντα, αλλά όχι μόνο πιστεύοντας, ιδιαιτέρως υπακούοντας στο λόγο του Θεού. Τα 7 πνεύματα του Θεού λοιπόν περιέτρεξαν δια πάσης της γης να βρουν ένα άνθρωπο του οποίου η καρδία να είναι τελεία, ώστε να ελπίζεις Κύριον τον Θεόν, για να αποκαλύψει ο Θεός σε Αυτόν, σε Αυτήν τη δόξα Του, αλλά και να εργαστεί με Αυτόν και με Αυτήν το έργο Του. Και αυτή ήταν μία χείρα Ασσυρία στα Σαρεπτά της Σιδώνος. Βλέπετε ότι ο Θεός δεν εκλέγει τους σοφούς του κόσμου τούτου, τα μωρά του κόσμου τούτου εκλέγει, για να τα μεταμορφώσει σε μωρά του Θεού και να κατεσχύνει τους σοφούς του κόσμου. Δεν εκλέγει τους ισχυρούς του κόσμου τούτου, τα ασθενή του κόσμου τούτου εκλέγει, για να τα μεταμορφώσει σε ασθενή του Θεού και να κατεσχύνει με τη δύναμη των ασθενών του Θεού τους ισχυρούς του κόσμου αυτού κλπ. Και έτσι λοιπόν εξέλεξε αυτήν η οποία θα φιλοξενήσει για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα απαραίτητο, 3,5 χρόνια περίπου, τον Ηλία, κρυμμένο από το ψάξιμο του Αχάβ. Μέχρι ότου έλθει το πλήρωμα του χρόνου και ο Θεός τον ξανακαλέσει και τον αποστείλει τον Ηλία στο έργο που έχει προσδιορίσει για αυτόν. Όμως ο Θεός είναι πάνσοφος. Ξέρει ότι δεν είναι σε κατάλληλη θέση ακόμη η χείρα για να δεχθεί το Λόγο του Θεού σαν Λόγο Θεού καθώς είναι, αλλά πρέπει να βρεθεί στην κατάλληλη θέση που η αδυναμία της να είναι πλήρης για να αποδειχθεί η δύναμη του Θεού σε αυτήν τελεία. Ακόμη έχει, όπως θα δούμε παρακάτω,
το πιθάρι της αλεύρι. Ακόμη έχει το ρογείο της λάδι. Μπορεί και κάνει λίγο ψωμί ακόμη για να επιβιώσει αυτή και ο γιος της. Και ο Θεός περιμένει μέχρι να τελειώσει. Και πάντοτε, αδελφοί, όταν πρόκειται να κάνει ο Θεός ένα μεγάλο, σοβαρό έργο στη ζωή σου τις έσχατες ημέρες, σε περιμένει να φτάσει η αδυναμία σου στο πλήρες, ώστε να αποδειχθεί στην τέλεια αδυναμία σου η απόλυτη δύναμη του Θεού, γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος να αποδειχθεί η απόλυτος δύναμη του Θεού παρά μόνο στην απόλυτη τέλεια δυναμία του ανθρώπου. Γι' αυτό ο Θεός, μέχρι να φτάσει στην τελευταία χεριά του αλεύρου και στην τελευταία γουλιά του ελαίου, ο Θεός λέγει στον Ηλία, πήγαινε στο χήμαρο Χερίθ και κρύψου εκεί, κρύφθητη πλησίον του χυμάρου απέναντι του Ιορδάνου, εκεί θα πίνεις νερό εκ του χυμάρου για να επιβιώνεις, αλλά και κόρακες θα σου φέρνουν τροφή για να μπορείς να συνεχίσεις. Ο Ηλίας εκπαιδευμένος πιστεύει. Τι πιστεύει? Το απίστευτο. Ότι ο Θεός είναι δυνατός για να τον διατηρήσει στη ζωή, ώστε να εκπληρώσει το έργο του, να κάνει τεράστια σημεία, μεγαλεία, απίστευτα για το μυαλό των ανθρώπων, αλλά δυνατά στην παντοδυναμία του Θεού και στη σοφία του Θεού. Γι' αυτό όσο η αδυναμία σου αυξάνει, τόσο να δοξάζεις το Θεό. Το ακούς? Όσο η αδυναμία σου γίνεται πιο μεγάλη, τόσο πιο πολύ να δοξάζεις το Θεό, γιατί στο τέλος θα αποκαλυφθεί η δύναμη του Θεού, τελεία. Όσο η αδυναμία σου μικραίνει, δηλαδή μεγαλώνει η δύναμή σου, μην περιμένεις να κάνει ο Θεός μεγαλεία, θαυμάσια και τεράστια. Ο Θεός εργάζεται στην αδυναμία του ανθρώπου. Είναι νόμος τέλειος, πνευματικός, απόλυτος. Πολύ δυνατός ήταν ο Σαούλ, με τον ονομαστής Παύλος, αλλά για να τον καλέσει ο Θεός έπρεπε να τον φτάσει στην απόλυτη αδυναμία. Γι' αυτό μη χαιρόμαστε όταν πηγαίνουν καλά τα πράγματα στη ζωή μας. Να δοξάζουμε το Θεό, να τον ευχαριστούμε, αλλά να χαιρόμαστε όταν τα πράγματα δεν πηγαίνουν καλά. Γι' αυτό και στις έσχατες ημέρες που θα αποκαλυφθεί η δύναμη του Θεού, οι καιροί θα είναι κακοί. Και μάλιστα όπως οι οδύνες της εγκυμονούσης. Γιατί πρέπει να φτάσει σε αδυναμία ο άνθρωπος για να αποκαλυφθεί η δόξα του Θεού. Να μην τα πολυλογώ. Σε λίγες μέρες, όταν τέλειωσε το πιθάρι και τάδιωσε το ρογείον, ο Θεός του λέει, τώρα πήγαινε στα Σαρεφτά της Σιδώνος, εκεί θα βρεις μια χείρα και θα σε τρέφει για όλο το χρονικό διάστημα. Και πάλι πίστευσε στο αδύνατον και στο απίστευτο. Χείρα μέσα στον καιρό της πείνας θα ταΐζει εμένα και θα με φροντίζει? Αλλά ήξερε ότι μέσα από τη χείρα θα τον φροντίζει ο παντοδύναμος Θεός. Γι' αυτό δεν διστάζει στην εντολή του Θεού, στη φωνή του Θεού, στο λόγο του Θεού. Ποτέ ο εκπαιδευμένος προφήτης του Θεού, ο Ηλίας, που το όνομά του σημαίνει «Ο Θεός είναι ο Κύριός μου». Πήγε και μόλις φτάνει στην πύλη της πόλης βλέπει μια χείρα. Είναι αυτή ή δεν είναι? Θα δοκιμάσω. Εσύ μπορείς να μου φέρεις ένα ποτήρι νερό? Το σημείο. Και η χείρα λέει, βεβαίως. Τι ωραία που να λες, να μην χαλάς χατήρι σε αυτόν που σου ζητάει βοήθεια. Γιατί όταν κάποιος σου ζητάει βοήθεια, είναι ανάγκη να συμπεραίνεις
ότι ο Θεός σε καλεί. Έχεις εδώ να μου δώσεις λίγο νερό? Πάω. Κάτσε, κάτσε, λέει. Τώρα καταλαβαίνει ότι εδώ κάτι γίνεται. Φέρε μου και λίγο ψωμί να φάω. Και τότε εκφράζει την απόλυτη αδυναμία της. Δεν έχω. Ένα πιθάρι που άδειασε, μια χούφτα αλεύρι έχω. Και λίγο λαδάκι. Και μαζεύω δύο ξυλαράκια να ψήσω, να κάνω μια πίτα, να φάω εγώ και ο γιος μου και μετά να πεθάνουμε. Και ο Ηλίας, ούτω λέγει ο Κύριος ο Θεός, το πιθάρι σου δεν θα διάσεις. Το ρογείο σου δεν θα κενωθεί. Κάνε όπως λες, αλλά φέρε μου πρώτα ένα μικρό κομμάτι πίτας να φάω. Υποτάξου στο Λόγο του Θεού και δώσε λίγο στο Θεό για να σου δώσει τα πάντα ο Θεός. Ένα μικρό κομμάτι πίτα δώσε μου και θα δεις τι θα κάνει ο Θεός. Τη χείρα το άκουσε, το δέχτηκε, το πίστεψε και το εκτέλεσε. Και τότε είπε ο Ηλίας, ούτω λέει ο Κύριος ο Θεός, το πιθάρι σου δεν θα διάσει, το ρογείο σου δεν θα κοινωθεί μέχρι να βρέξει ο Θεός από τον ουρανό. Και λέει κάτι πολύ σοβαρό η Γραφή. Η ΔΕΗ πήγε και έκαμε κατά τον λόγο του Ηλία. Φοβερή λεπτομέρεια. Όχι κατά τον λόγο του Θεού. Πίστεψε στον άνθρωπο του Θεού, στον Ηλία. Εμπιστεύθηκε τον Ηλία. Ο Θεός όμως δεν θέλει να εμπιστευόμαστε τον Ηλία. Ο Θεός θέλει να εμπιστευόμαστε τον Κύριο του Ηλία. Το Θεό του Ηλία. Και πρέπει τώρα να τα ανακατέψει πάλι ο Θεός. Πρέπει αυτή τη γυναίκα να τη φέρει στην αλήθεια. Δεν είναι στην αλήθεια. Αγαπάει το Θεό. Δέχτηκε το λόγο του Ηλία. Αλλά πρέπει να καταλάβει ότι ο Ηλίας είναι άνθρωπος του Θεού και ο λόγος του Ηλία είναι λόγος Θεού. Να μην υποτάσσετε και να υπακούει στο λόγο του Ηλία, αλλά να υποτάσσετε και να υπακούει στο λόγο του Θεού μέσα από το στόμα του Ηλία ή και μέσα από το στόμα του Γαϊδάρου ή και με όποιο τρόπο ακόμη θέλει να μιλήσει ο Θεός. Στη φωνή, στο λόγο του Θεού πρέπει να μάθει η χείρα από τα Σαρεπτά της Σιδώνος να ακούει και να υποτάσσεται. Και τώρα αρχίζει επώθυνο μάθημα. Γι' αυτό σήμερα μας διδάσκει ο Θεός για να μην αναγκαστεί να περνάμε από επώδυνα μαθήματα. Μακάριος, ευλογημένος ο άνθρωπος που ελπίζει στον Κύριο και μόνο στον Κύριο. Αυτός θα είναι σαν δέντρο πεφυτευμένο παρά τους ρίακας των υδάτων. Το φύλλωμά του θα θάλει, καρποφορία του θα είναι πλήρης και ό,τι αν πράττει ο Θεός θα το ευωδώνει. Γιατί ελπίζεις στον Κύριο και μόχι και μόνο στον Κύριο. Επικατάρατος ο άνθρωπος. Καταλαβαίνετε τι διακινδυνεύεται στη ζωή της χείρας. Κατάρα αντί ευλογία. Γιατί η ελπίδα της αντί να είναι στον Θεό είναι στον Ηλία. Και πρέπει αυτό ο Θεός να τα αλλάξει. Πρέπει ο Θεός να τα αλλάξει όλα στη ζωή μας. Πρέπει να γκρεμίσει όλα τα στηρίγματά μας, όλες τις ελπίδες μας. Όχι μόνο να μας φέρει σε απόλυτη αδυναμία, αλλά στην απόλυτη αλήθεια. Και η απόλυτη αλήθεια είναι η ελπίδα σου στο Χριστό και μόνο στο Χριστό. Σε κανέναν άνθρωπο. Γιατί αν η ελπίδα μας στραφεί σε άνθρωπο, ενώ θα περιμένουμε ευλογία, θα έρχεται κατάρα. Ενώ θα περιμένουμε χαρά, θα έρχεται απογοήτευση. Ενώ θα περιμένουμε δόξα, θα έρχεται ταπείνωση. Και απολαμβάνει τώρα η χείρα στα Σαρεπτά της Σιδώνος τη διατροφή της. Αλλά πρέπει να μεταμορφωθεί. Πρέπει να αλλάξει ο τρόπος που σκέπτεται. Πρέπει να πάει και να η καρδιά της να στραφεί όχι στον Ηλία, στον Κύριο του Ηλία. Και εμείς έχουμε δύο τρόπους σήμερα. Ο ένας τρόπος είναι να πούμε, Κύριε, κάνε σε παρακαλώ. Εγώ το λέω.
Κύριε, κάνε σε παρακαλώ η ελπίδα μου να είναι ο Χριστός και μόνο ο Χριστός. Γιατί είναι ο μόνος τρόπος για να απολαμβάνεις την απόλυτη ευλογία του Θεού. Ούτε τα υπάρχοντα, ούτε οι άνθρωποι, ούτε οι ισχυροί, ούτε τίποτα, αδελφοί. Όταν η ελπίδα μας στραφεί σε άλλο εκτός από τον Ιησού Χριστό, κατάρα επίκειται. Και για να μην το πω κατάρα, γιατί δεν είναι σωστό, εκπαίδευσης, επώδυνη επίκειται. Αυτό είναι το σωστό. Και εγώ δεν θέλω να περνάω από παιδεία επώδυνη. Εγώ θέλω να είμαι καλός μαθητής, να υπακούω και να με ευλογεί ο Θεός. Ο κακός μαθητής περνάει από ταλαιπωρία, από τιμωρία. Ο καλός μαθητής περπατάει και προχωράει μέσα από επένους και ευλογία. Και τι θα κάνει τώρα ο Θεός? Θα της πάρει ό,τι αγαπάει πιο πολύ. Φοβερό. Ό,τι αγαπάει, ό,τι θέλει, ό,τι είναι αυτό το οποίο της καλύπτει πλήρως τη ζωή της, το γιο της, και της τον παίρνει. Και αγανάκτησε η χείρα και πήγε στον Ηλία και του λέει: «Εσύ φταίς. Εσύ φταίς γιατί μου θύμισες με την παρουσία σου τις αμαρτίες μου. Και η αιτία του θανάτου του γιού μου είναι οι αμαρτίες μου». Και ποιος είναι αναμάρτητος? Αλλά δεν είναι αιτία της εκπαίδευσης της επώδυνης η αμαρτία σου. Γι' αυτήν πέθανε ο Χριστός πάνω στο σταυρό του Γολγοθά, για την αμαρτία σου. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι η καρδιά σου σε ποιον ελπίζει. Η καρδιά σου ποιον ζητάει, ποιον αγαπάει, ποιον θέλει, ποιον επιθυμεί. Κάνε, Κύριε, η καρδιά μας να είναι γεμάτη από το Χριστό. Γιατί αν έχουμε τα Χριστό, τα έχουμε όλα. Εάν δεν έχουμε το Χριστό, δεν έχουμε τίποτα τελικά. Ο Ηλίας στενοχωρήθηκε, δεν κατάλαβε κι αυτός. Πρέπει να τον διδάξει και αυτόν ο Θεός, ακόμη και πιο πολύ αυτόν. Παίρνει το παιδί, ανεβαίνει στο υπερό, προσεύχεται και λέει: «Κύριε Θεέ μου, αυτή η γυναίκα που με ευεργέτησε, αυτή η γυναίκα που με έστειλες εσύ, αυτή τη γυναίκα που με ευλόγησες, σε αυτή τη γυναίκα έκανες αυτό το μεγάλο κακό, της πήρες το γιο της. Κύριε, σε παρακαλώ, ανάστησέ το». Και αυτό θα κάνει ο Θεός. Γι' αυτό τον πήρε, για να τον αναστήσει. Δεν τον πήρε για να της τον αφαιρέσει. Τον πήρε για να της τον δώσει αναστημένο, ώστε να καταλάβει ότι η ελπίδα της δεν είναι ο Ηλίας, η ελπίδα της είναι ο Κύριος όλων των δυνάμεων. Φοβερό, δεν είναι? Ούτε η χείρα το κατάλαβε, ούτε ο Ηλίας. Δεν στον πήρα, δεν στα παίρνω για να μην τάχεις. Στα παίρνω για να στα δώσω ευλογημένα και να τα έχεις πάντοτε. Αλληλούια. Δόξα στο Θεό. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, για να περάσουμε από επώδυνες εκπαιδεύσεις, σήμερα να μετανοήσουμε και να πούμε: «Κύριε, εσύ είσαι ο Κύριός μου. Δεν έχω τίποτα που δεν μου το έχεις δώσει εσύ. Δεν γίνεται τίποτα στη ζωή μου που δεν το έχεις κάνει εσύ. Γι' αυτό ελέησέ με, Κύριε. Ευλόγησέ με. Και δώσε μου μια καρδιά που να ελπίζει μόνο σε σένα, στο λόγο σου, στη δύναμή σου, ιδιαιτέρως στην αγάπη σου. Σ' αγαπώ, Κύριε. Κάνε με να σ' αγαπήσω περισσότερο. Σε πιστεύω, Κύριε. Βοήθαμε στην απιστία μου. Σε θέλω, Κύριε. Γέμισε τη ζωή μου με την παρουσία σου». Και του πήρε το παιδί αναισθημένο και του το έδωσε. Και έγινε αυτό που ήθελε ο Θεός.
Και είπε η γυναίκα προς τον Ηλία, τώρα γνωρίζω. Μα τώρα πρέπει, παιδί μου, έπρεπε να περάσεις αυτή την ταλαιπωρία. Γι' αυτό είναι γραμμένη η παλαιοδιθήκη για μας. Τώρα γνωρίζω. Εκ τούτου, εκ της αναστάσεως του παιδιού μου του πεθαμένου, ότι εσύ πραγματικά είσαι άνθρωπος του Θεού. Γιατί ο λόγος ο δικός σου είναι λόγος Θεού. Γι' αυτό εμπιστεύομαι όχι εσένα ή το λόγο σου. Εμπιστεύομαι αυτόν που σε χρησιμοποιεί για να μου μιλάει. Όχι ο Ηλίας, ο Θεός. Και έμεινε όλο τον καιρό εκεί ο Ηλίας, ευλογημένος, χαρούμενος, ευτυχισμένος. 3,5 ολόκληρα χρόνια έμεινε εκεί. Μαζί με τη χείρα, μαζί με το νέο, αλλά στην πραγματικότητα μαζί με τον παντοδύναμο Θεό. Αμήν.